Κύριοι, την είδατε, σας άρεσε και ξαφνικά αποφασίσατε ότι κάτι πρέπει να κάνετε για αυτό. Τη στιγμή λοιπόν που ετοιμάζεσαι να κάνεις το πρώτο βήμα και να εκφράσεις τις προθέσεις σου στη γυναίκα που σου αρέσει, ξαφνικά, μπαμ! Όλα πέφτουν πάνω στο κεφάλι σου και πιο συγκεκριμένα αρχίζεις να πιστεύεις ότι δεν είσαι ελκυστικός, πιθανότητα να μην της αρέσεις, ότι έχεις έλλειψη αυτοπεποίθησης και όλες αυτές οι αμφιβολίες αρχίζουν και σε κατακλείζουν σαν μία χιονοστιβάδα. Βέβαια, αυτό το ότι δεν πιστεύεις πως είσαι αρκετός είναι απλά η κορυφή του παγόβουνου. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα δούμε έναν από τους σημαντικότερους φόβους, ο φόβος πως δεν θα της αρέσουμε. Πάμε. Ο φόβος πως δεν θα αρέσουμε στη γυναίκα που θέλουμε να φλερτάρουμε ή να της εκφράσουμε τις προθέσεις μας μπορεί να στηρίζεται σε πολλά κριτήρια. Είτε πιστεύουμε ότι μπορεί η ίδια να μην είναι διαθέσιμη, άρα θα μας απορρίψει, οπότε θα προσπαθήσουμε να αποφύγουμε την απόρριψη, κάτι το οποίο το έχω αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο, ή υπάρχει περίπτωση να πιστεύουμε ότι δεν είμαστε αρκετά ελκυστικοί. Βέβαια, εδώ αρχίζει και ξεκινάει ένα περίεργο παιχνίδι με τον εαυτό μας. Είναι σαν να παίζουμε ping-pong. Μας πετάει κάποιες αμφιβολίες και εμείς θα πρέπει να τις διαχειριστούμε. Σε αυτήν τη φάση θα χρειαστεί να συνειδητοποιήσουμε ποια είναι τα δικά μας κριτήρια όπου αισθανόμαστε ελκυστικοί. Διότι αν εσύ αισθάνεσαι καλά με τον εαυτό σου, τότε και η απόρριψη να έρθει, που μέχρι κάποιο σημείο είναι φυσιολογικό γιατί δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους, εκείνη τη στιγμή δεν θα το πάρεις προσωπικά. Αν απορριφθούμε και πιστεύουμε ότι δεν είμαστε αρκετοί ή δεν είμαστε ελκυστικοί, τότε θα αρχίζουμε να αισθανόμαστε περισσότερο άσχημα με τον εαυτό μας, με αποτέλεσμα να μας αποτρέπει από μελλοντικές προσεγγίσεις που θέλουμε να κάνουμε. Ένας άλλος λόγος που μπορεί να μην πιστεύουμε ή να μην αισθανόμαστε ότι είναι ελκυστικοί είναι πολύ απλά γιατί συγκεντρωνόμαστε σε μια συγκεκριμένη αδυναμία ή έλλειψη που πιστεύουμε ότι έχουμε και από εκεί ξεκινάμε να βγάζουμε οποιοδήποτε συμπέρασμα μπορεί να προκύψει για μια μελλοντική κατάσταση η οποία, όπως καταλαβαίνεις, δεν έχει έρθει ακόμα. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να πιστεύεις ότι δεν έχεις αρκετή αυτοπεποίθηση ή σιγουριά και αυτό να το προβάλλεις. Υπάρχει περίπτωση να πιστεύεις ότι δεν είσαι ωραίος. Υπάρχει περίπτωση να θεωρείς ότι δεν έχεις αρκετή εμπειρία. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν, η συγκεκριμένη αμφιβολία που έχεις στο μυαλό σου αρχίζει και σου δημιουργεί ένα συμπέρασμα. Δηλαδή, τι λες, ότι ξέρεις κάτι, επειδή δεν είμαι αρκετά έμπειρος, η γυναίκα θα το αντιληφθεί και για αυτόν τον λόγο θα με απορρίψει. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν το μυαλό τι κάνει. Υπάρχει πιθανότητα να σε απορρίψει, εντάξει, τότε μην προσπαθήσεις καν. Σε αυτήν τη φάση βέβαια, δεν ξέρω αν έχεις δει τα προηγούμενα βίντεο που έχω γυρίσει, θα χρειαστεί να καταλάβεις ότι όσο περισσότερο δεν προσπαθείς να διεκδικείς αυτό που θέλεις, τότε αρχίζεις και σταματάς να πιστεύεις ότι σου αξίζει. Βέβαια, η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας είναι και αυτή που προβάλλεται προς τα έξω. Όταν εσύ αντιλαμβάνεσαι ότι είσαι καλός, ότι είσαι αρκετός, τότε αυτό λειτουργεί ως ένα ελκυστικό χαρακτηριστικό. Ένα από τα πολλά που μπορείς να έχεις, απλά λειτουργεί συσσωρευτικά. Σε αυτήν τη φάση λοιπόν, όταν εσύ συγκεντρώνεσαι στις αδυναμίες σου ή στο τι μπορεί να σου λείπει, αρχίζεις και γίνεσαι περισσότερο νευρικός στην επικοινωνία, αρχίζεις και δείχνεις πως αισθάνεσαι άβολα, με αποτέλεσμα η γυναίκα να το αντιλαμβάνεται. Ένας άλλος λόγος που μπορεί να πιστεύεις ότι δεν θα αρέσει στη γυναίκα που θέλεις να προσεγγίσεις ή να φλερτάρεις είναι η τελειομανία. Δηλαδή, προσπαθείς να κάνεις τα πάντα τέλεια, προσπαθείς να προβάλλεις τα τέλεια χαρακτηριστικά σου, να μην κάνεις κανένα λάθος για να μην απορριφθείς και αυτό φυσικά έχει σαν αποτέλεσμα να βγαίνει μια προσωπικότητα η οποία είναι πιεσμένη. Ο σκοπός είναι να περνάς εσύ καλά και να διασκεδάζεις. Διότι όταν εσύ έχεις τον τρόπο σκέψης πως ό,τι και να συμβεί, εγώ θα περάσω καλά, θα εκφράσω τις προθέσεις μου, θα διεκδικήσω αυτό που θέλω, θα φλερτάρω με τρόπο που θαυμάζω, τότε όλη αυτή η διαδικασία λειτουργεί με τέτοιο τρόπο ώστε θα σε οθήσει στο να τα κάνεις. Αν συγκεντρώνεσαι στο ότι όλα πρέπει να γίνουν σωστά και ότι με το παραμικρό λάθος θα έρθει η καταστροφή, τότε εσύ ο ίδιος σαμποτάρεις τον εαυτό σου. Ποιος δεν θα ήθελε να έχει συνεχώς αυτοπεποίθηση, να περπατάει και οι άλλοι να τον κοιτούν και να λένε «Μα καλά τώρα, ποιος είναι αυτός?» Ξέρεις κάτι, πρώτα απ' όλα δεν σε νοιάζει τι λένε οι άλλοι για εσένα. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι τι λες εσύ στον εαυτό σου για τον εαυτό σου. Πολλές φορές θεωρούμε ότι η άποψη των άλλων είναι σημαντικότερη από την άποψη που έχουμε για τον εαυτό μας. Οπότε θα χρειαστεί να δημιουργήσεις κάποια ισχυρά θεμέλια. Αν δεν πιστεύεις ότι είσαι ελκυστικός,
δες ποια είναι τα κριτήρια, τα δικά σου κριτήρια, όχι των άλλων, για το πώς θέλεις να είσαι ελκυστικός και γίνε. Αν πιστεύεις ότι κάτι σου λείπει στην εξωτερική εμφάνιση, τότε, δούλεψέ το. Το στυλ μπορεί να βελτιωθεί πάρα πολύ, χωρίς να καταστρέψουμε στις τσέπες μας. Η εξωτερική εμφάνιση και αυτή μπορεί να βελτιωθεί, με πόνο και κόπο φυσικά. Με μια καλή διατροφή, με το γυμναστήριό μας, με τη γυμναστική. Όλα αυτά μπορούν να βελτιώσουν την εξωτερική μας εικόνα. Η εσωτερική εικόνα όμως είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα χρειαστεί να παίξεις εσύ με τον εαυτό σου. Και τι εννοώ με αυτό? Ξέρεις κάτι? Δεν έχω αυτοπεποίθηση σε όλες τις πτυχές της ζωής μου. Υπάρχουν καταστάσεις στις οποίες αισθάνομαι πολύ μεγάλη σιγουριά, αλλά υπάρχουν καταστάσεις στις οποίες φοβάμαι. Αυτό είναι και το τίμημα που πληρώνεις για να δείξεις ότι έχεις θάρρος. Ωστόσο, η αυτοπεποίθηση τι είναι? Η αυτοπεποίθηση, που θα το αναλύσω περισσότερο κιόλας στο κομμάτι της κοινωνικής αυτοπεποίθησης σε μελλοντικό βίντεο, είναι η σιγουριά που αισθανόμαστε για τις προκλήσεις που είμαστε διατεθειμένοι να αναλάβουμε και να αντιμετωπίσουμε. Ωστόσο, η αυτοπεποίθηση και η σιγουριά κερδίζονται. Κερδίζονται από τις δυσκολίες που είμαστε διατεθειμένοι να έρθουμε αντιμέτωποι, κερδίζονται από την φράση που θα πει στην απλή ένα «γεια». Είμαι ο Τάδε, είμαι ο Γιάννης, είμαι ο Γιώργος, σε μια γυναίκα που σου αρέσει και θα προσπαθήσεις να δώσεις τον καλύτερό σου εαυτό ανεξαρτήτου του αποτελέσματος. Διότι δεν γίνεται να κρίνεις τον εαυτό σου συνεχώς από το αποτέλεσμα. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν τι κάνεις? Κερδίζεις σε αυτοπεποίθηση, κερδίζεις σε σιγουριά, γιατί λες ότι και το χειρότερο να έρθει, δηλαδή πιθανότητα να μην της αρέσω, δηλαδή απορρίφθηκα, ακόμα και αυτό να συμβεί, εγώ προσπάθησα. Και είμαι ευχαριστημένος από την προσπάθειά μου, από τη διαδικασία και από τον τρόπο που διεκδίκησα αυτό που ήθελα. Σίγουρα το να φοβόμαστε πως δεν θα αρέσουμε στους άλλους είναι ένας από τους σημαντικότερους φόβους στο φλερτ. Ωστόσο, μπορείς να το ξεπεράσεις, αρκεί να πάρεις την απόφαση να το κάνεις και να πας βήμα-βήμα. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε για τον φόβο να μην αρέσουμε στη γυναίκα που μας αρέσει. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το κουμπί του subscribe, γιατί είναι σημαντικό και για εμάς, αλλά είναι σημαντικό και για εσένα, γιατί θα ενημερώνεσαι για οποιοδήποτε μελλοντικό βίντεο πρόκειται να έρθει. Να είσαι καλά.